Book vlog νούμερο 2. Τα μετράμε. Τα μετράμε για να έχουμε ένα μπούσουλα και να εγκαινιάσουμε μια καινούρια συνήθεια. Μια καινούρια γιορτινή συνήθεια. Χριστίνα εδώ για παλιούς και νέους φίλους, για χαρά, γεια σας και χαρά σας. Και τι έχουμε? Έχουμε πλέον βόλτες και βιβλία. Αυτό είναι το κόνσεπτ του καναλιού αυτού πλέον, του ανανεωμένου καναλιού. Χαίρομαι πάρα πολύ για την ανανέωση του πληθυσμού. Χαίρομαι πάρα πολύ που συναντιόμαστε άνθρωποι με κοινά ενδιαφέροντα και υπάρχει πλέον ένας μπούσουλας για το τι θέλουμε να λέμε και για το τι μας αρέσει. Και να μην είμαστε έτσι αέρα πατέρα, τι κάναμε, τι χαλάσαμε, γιατί εγώ λίγο βαριέμαι προσωπικά. Εγώ βαριέμαι. Οπότε πάμε στο νούμερο 2. Βόλτες και βιβλία. Κάντε μια γραφούλα και ξεκινάμε. Είμαι λίγο περιοχή οικαία, έτσι για κάτι ψιλοδουλίτσες. Ήπιαμε ένα γρήγορο καφεδάκι στο Pink και θέλω λίγο να πεταχτώ να πάρω δύο πραγματάκια από το Big Shopping, έτσι δύο χαζουλίνια. Έχει φανταστικό καιρό, έχει καλοκαιριάσει, αλλά δεν φαίνονται οι βιτρίνες να σας τις δείξω.
κάνουμε εδώ? Όπως το είπαμε, βλογκάρουμε και ταυτόχρονα μιλάμε για βιβλία κοτσομπολεύοντάς τα. Δηλαδή κάνουμε κουσκούς, κάνουμε μια συζήτηση πάνω σε κάποια βιβλία. Δεν το κάνουμε ακαδημαϊκά, αν και καμιά φορά μπορεί να μας βγει και μια πιο έτσι ανάλυση ενδελεχής, αλλά πρώτο κομμάτι, βασικότερο μάλλον κομμάτι, είναι ρε παιδί μου η ψυχαγωγία, γιατί τα βιβλία είναι διασκέδαση και αυτό πρέπει να μας γίνει βίωμα. Πρώτο, έχω αυτό εδώ το βιβλίο που το τσίμπησα, ολόφρυσκο, δεν είναι καινούργια έκδοση, αλλά είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι θα το πάρω για να συστηθώ με τον Ocean Vuong, που παρά το νεαρό της ηλικίας του κατάφερε να καθιερωθεί στην παγκόσμια λογοτεχνία και είχα πάρα πολύ περιέργεια να καταλάβω γιατί και πώς. Δεν διάβασα ούτε μία σελίδα ακόμα. Διάλεξα όμως αυτό το βιβλίο γιατί με αυτό έκανε τη μεγάλη του εισαγωγή στην παγκόσμια λογοτεχνία και είμαι πάρα πολύ περίεργη. Τα τι και τα πώς σε επόμενο βίντεο, γιατί όπως είπα δεν το ξεκίνησα ακόμα. Μπορώ όμως, είναι και από εκδόσεις Gutenberg, μπορώ όμως να διαβάσω πίσω μία περίληψη και να δούμε μαζί κάποια πραγματάκια και όποιος το έχει διαβάσει ή έχει διαβάσει κάποιο άλλο έργο του Ocean Vuong να μου γράψει και να μου πει οπωσδήποτε κάποιο feedback για το συγγραφέα και για τα βιβλία του. Και λέμε, στη γη είμαστε πρόσκαιρα υπέροχοι. Είναι το γράμμα ενός γιου προς την αναλφάβητη μητέρα του. Ο Lead Dog, Αμερικανός Βιετναμέζικης καταγωγής, φέρνει στο φως την ιστορία της οικογένειάς του από τον πόλεμο του Βιετνάμ ως την εγκατάστασή της στην Αμερική, εστιάζοντας στη δραματική ζωή της στοργικής αλλά συχνά βίαιης μητέρας του και της ταλαιπωρημένης γιαγιάς του. Παράλληλα, ψηλαφώντας τα τραύματα του παρελθόντος, αποκαλεί τις σκέψεις και πλευρές της ζωής του που η μητέρα του αγνοούσε, αγωνίες, φόβους, ένα δυνατό έρωτα. Μια ομή αλλά βαθιά λυρική και ειλικρινής εξομολόγηση που φτάνει στην θαραλέα αποκάλυψη συγκλονιστικών προσωπικών στιγμών. Ο Ocean Vuong γεννήθηκε το 1988 σε έναν οριζόνα του Βιετνάμ, σήμερα συγκαταλέγεται στους πλέον ταλεντούχους νέους συγγραφείς της αμερικανικής λογοτεχνίας. Παρακαλώ, κύριε Νεκτάρη. Μπορώ να πω δύο λόγια τουλάχιστον για την έκδοση του βιβλίου, για τα πρακτικά, ότι είναι ένα βαρύ βιβλίο, παρόλο που είναι μικρό βιβλίο, είναι βαρύ, έχει χοντρό χαρτί και ζυγίζει αρκετά γραμμάρια. Καλό αυτό για την ποιότητά του, κακό για τα ράφια της βιβλιοθήκης που στενάζουν κυριολεκτικά. Και το δεύτερο πράγμα είναι η επιλογή της γραμματοσυράς που εμένα με βρίσκει κάθετα αντίθετη. Δεν ξέρω γιατί χρησιμοποιείται ακόμα αυτή η γραμματοσυρά, η δαντελωτή, και γιατί χρησιμοποιούνται ακόμα πνεύματα, δασίες και περισπομένες, το παλιό μας τονικό σύστημα. Δεν ξέρω αν προσδίδει περισσότερο κύρος στο βιβλίο και στις εκδόσεις. Το βρίσκω, λίγο αναχρονιστικό και λίγο κουραστικό για τον αναγνώστη και για τα μάτια. Γνώμη μου, ταπεινή αλλά κάθετη, είναι ότι οι γραμματοσυρές πρέπει να είναι καθαρές. Γιατί είμαι και γραφίστρια και σαν γραφίστρια διακρίνω ότι οι γραμματοσυρές, το κείμενο, η γραφή του κειμένου, η γραμματοσυρά πρέπει να είναι πάντα πεντακάθαρη, ολοστρόγγυλη και ευδιάκριτη. Τα πολλά δαντελωτά γράμματα κάνουν την ανάγνωση πακέτο. Η ανάγνωση τέτοιων κειμένων με τέτοιες γραμματοσυρές είναι πολύ δύσκολη υπόθεση, ειδικά για άτομα στο φάσμα της ΔΕΠΗ, της δυσλεξίας και φυσικά για τις μεγαλύτερες ηλικίες που έτσι κι αλλιώς αρχίζουν να έχουν προβλήματα όρασης. Οπότε, παιδιά, χίλια συγγνώμη, με όλο το σεβασμό, λίγο με τις γραμματοσυρές κάτι να κάνουμε. Συγγνώμη, για τα πρακτικά το λέω αυτό, χίλια συγγνώμη. Αλλά, ναι, εντάξει, οι αναγνώστες πρέπει να διεκδικούμε τα δικαιώματά μας, τα αναγνωστικά. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας γνώμη και ποια είναι η δική σας θέση απέναντι στα γράμματα, στις γραμματοσυρές. Δεν ξέρω.
Λοιπόν, αυτά όσον αφορά αυτό το βιβλίο, θα έχω feedback λίγο αργότερα. Έχω και μία ακόμα καινούρια παραλαβή, έρχομαι ευθύς αμέσως. Εν τω μεταξύ το κουφό ποιο είναι, ότι όταν έχω να παραλάβω πράγματα από το Leroy, από την κίνηση παραλαβών και όχι μέσα από το κατάστημα να αγοράσω πράγματα, όποτε είμαι εδώ έχει συννεφιά. Έχει συννεφιά. Ένα παράξενο πράγμα. Έχει συννεφιά και ψηλόβροχο. Πάντα. Και ένα καφεδάκι οπωσδήποτε. Ένα καφεδάκι για relax. Οπωσδήποτε. Άμα να κατεβάσουμε τα τέτοια. Δεν χωράει. Όχι, χωράει, αλλά κάπου πιάνει. Βρεγιούθηκα από εδώ. Μία λάμπα μόνη της, μοναχή και έρημη. Αυτό θέλει μια ωραία φωτογραφική, να τα βγάζεις ωραίες φωτογραφίες. Αλλά έχουμε τις τσίπικες, τις φωτογραφικές των κινητών. Πού να κυκλοφορείς με τη μεγάλη την κουμούτσα, τη μεγάλη τη φωτογραφική. Και σε κοιτάνε και περίεργα μέσα από τη μεγάλη τη φωτογραφική, όχι τίποτα άλλο. Δύσκολα. Δύσκολα. Εμένα μου αρέσει αυτό γιατί είναι σαν κιόσκι. Ξέρεις ποιο είναι αυτό? Το παλιό το Applebee's. Αλλά η αισθητική είναι στους μη καπνίζοντες. Ευχαριστώ. Ναι, βλέπεις τη διαφορά. Γιατί έξω είναι για πλεμπαρία και τα ωραία είναι στα μέσα και στα έξω. Πάμε σοβαρά. Θέλω να δεν έχει και τίποτα. Ήθελα να σε φέρω. Νάτι, Μιλόπιτα, νάτι. Τώρα έχει ολοκληρωθεί η ευτυχία μας. Και τι όμορφη, Όλες τις μεριές. Η Μιλόπιτα λέει, ταιριάζει λέει με την καμπαρδίνα που δεν τη βγάζω, γιατί έχει λίγο μια ψυχρούλα. Σήμερα λέει, ναι, τρώω μονάχα στα χρώματα που φοράω. Έβαλες το σάρι. Τι σηκώνεσαι, στον καναπέ, ξάπλα. Τηλεορασούλα, πίτσα, πιταγύρο, φραπεδάκι. Πήρα κάτι πολύ ωραία πραγματάκια χρειαζόμενα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Η όλη δουλειά έγινε για αυτά εδώ. Έχω κάτι παπά που πίσω με χτυπάνε, είναι χαμηλά και με χτυπάει ακριβώς στο κόκαλο και κάνω πηγή. Οπότε αυτά είναι μαγιά που καλύπτουνε το παπούτσι πίσω για να μην μας χτυπάει. Και πήρα 2 ειδών να τα δοκιμάσω. Οπότε επί τη ευκαιρία είδα και αυτό και το πήρα, το τσίμπησα. Πήρα κάτι σακοράφες σε διάφορα μεγέθη γιατί πάντα χρειάζονται. Ένα τσιμπιδάκι που πάντα χρειάζεται. Ένα πινελάκι που πάντα χρειάζεται. Συμφωνούν και τα ψιψίνια. Εδώ τι γίνεται? Τα λαστιχάκια που πάντα χρειάζονται. Αλλά υπάρχει μια ψυχή εδώ που τα αγαπάει πολύ τα λαστιχάκια. Και αυτός είναι ο Κόναν. Τον είδα. Ναι. Και γιατί λατρεύει τα λαστιχάκια
Και του πήρε βασμάτινα για να μην τα τρώει. Γιατί κάνουν αυτό το πράγμα τα γατάκια. Τρώνε αν είναι μικρά λαστιχάκια, τα τρώνε και τα καταπίνουν και κινδυνεύει η ζωή τους. Ενώ αυτά δεν τα τρώνε, απλά παίζουν χωρίς να τα τρώνε. Και τα πήρε για ένα παιχνίδι. Και εδώ, καλτσάκια σε διάφορα σχέδια. Εδώ, κοιτάξτε λεπτομέρεια. Νάτος, αυτός παίζει με τα λαστιχάκια, αυτός. Λοιπόν, έχω βιβλίο της γειτονιάς μας, εδώ, της βιβλιόφιλης γειτονιάς μας. Μαρία Λιάκου. Η Μαρία Λιάκου είναι φίλη του καναλιού, είναι και αυτή creator, έχει δικό της κανάλι βιβλιόφιλο και είναι και συγγραφέας. Και αυτό είναι το πρώτο της τυπωμένο βιβλίο. Αν δεν κάνω λάθος, Μαρία, διόρθωσέ με. Είναι το πρώτο φυσικό βιβλίο, γιατί γράφει και αρθρογραφεί, τη βρίσκεται σε όλα τα social media, είναι υπερδραστήρια σε όλα της. Είναι υπερδραστήρια παντού, τη βρίσκεται, παρακολουθείτε τη γραφή της, κειμενογραφία, αρθρογραφία, ανάλυση, είναι δεινή αναγνώστρια και έτσι εμένα με κινητοποιεί πάρα πολύ στο να ανοίγομαι και άλλο αναγνωστικά, να μαθαίνω καινούργια πράγματα και να βάζω τα δυνατά μου και να πιέζω τον εαυτό μου να ασχοληθεί και με δυσκολότερα κείμενα. Αλλά η Μαρία το έχει αυτό σε ένα πάρα πολύ ψηλό επίπεδο και μας βάζει τα γυαλιά. Λοιπόν, και αυτό είναι το πρώτο της τυπωμένο παιδί και είναι η ενσωμάτωση του θεραπευτικού λόγου στη λογοτεχνία. Είναι κοινωνιολόγος και έχει κάνει μία μετεκπαίδευση, με διορθώνεις Μαρία, στο κομμάτι του θεραπευτικού λόγου. Πώς λοιπόν η χρήση του λόγου μπορεί να λειτουργήσει κατευναστικά και θεραπευτικά, όπως είναι η μουσικοθεραπεία, η εργοθεραπεία κλπ. Πώς μπορεί όμως και η χρήση του λόγου με τις τεχνικές του κλπ. Να δημιουργήσει ένα πλαίσιο θεραπευτικό για μας, για όλους μας. Και αυτό τώρα το πήρα, το παρέλαβα, το παρήγγειλα και μου ήρθε. Θα σας διαβάσω πίσω την περίληψη και στα επόμενα προσεχή βίντεο θα σας πω δύο λόγια, θα σας έχω feedback. Ο θεραπευτικός λόγος φέρει ρυθμό και παύσεις, σύμβολα και εικόνες που μιλούν στο ασυνείδητο. Αμφισημία και ειλικρίνεια που δεν ωρεοποιεί καταστάσεις. Η ενσωμάτωση του θεραπευτικού λόγου στη λογοτεχνία αναδεικνύει την ανάγκη να επαναπροσδιορίσουμε τις σχέσεις μας με τον λόγο ως κάτι περισσότερο από αντιληπτικό εργαλείο, να το νοήσουμε ως τόπο επανασύνδεσης και εσωτερικής αποκατάστασης. Υπό το πρίσμα αυτό η ανάγνωση ενσωματώνει τον λόγο του άλλου και η λογοτεχνία μετατρέπεται σε τόπο εγκατοίκησης, ψυχικής συνύπαρξης και εν τέλει θεραπείας. Σε αυτή τη διαδικασία ποιος είναι ο ρόλος των ομάδων ανάγνωσης και η μεταβιβλιοθήκη που χρειαζόμαστε. Η αναχείρας έκδοση θέτει τους προβληματισμούς και φωτίζει πτυχές των σύγχρονων αυτών θεμάτων που αφορούν το βιβλίο. Λοιπόν, είναι μικρό, είναι περιεκτικό. Σε επόμενο βιντεάκι θα σας το παρουσιάσω πιο ενδελεχώς. Ένα μπράβο στη Μαρία. Είναι πιο spicy. Το ζομπί. Ζόμπι, ναι. Ζομπί. Seven Senses. Πού είναι το πορτοκάλι σου? Το πάρεις κάτω. Με τα μήνω σου. Εμένα είναι πιο βλάβη. Για μένα είναι μαργαρίτα. Εμένα είναι πιο ωραίο απ' όλα. Και έχει ωραίο ποτήρι. Κοίταξε, μάσκα είναι. Ναι. Σε πουλτούρα. Έλα, γεια σου. Το πίνουν όλοι σε πουλτουριανή. Σε πουλτουριανή. Είναι καϊπιρίνη, όμως δεν έχει. Και το δικό μου είναι ωραίο. Είναι καλαμάκι, ρε.
είπα να κάνω γύρακια από τα γνωστά λιμέρια, να μπω να τσιμπήσω βιβλίο και να μπω και λίγο Tiger. Ναι, να είστε καλά. Μια πάρα πολύ μικρή παρένθεση για να σε εξηγήσω γιατί είναι και αυτό το κανάλι έτσι όπως είναι, βρε αδερφέ. Είναι γιατί υπάρχει και το κομμάτι, ναι, της αυτοπροώθησης, γιατί άμα δεν πενέψεις στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Έχω κάνει και εγώ τον ντεμπούτο μου στο κομμάτι της μυθιστοριογραφίας με το βιβλίο μου Οκτώβρης, που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις arbooks.gr. Το βρίσκεται απευθείας στην πλατφόρμα, την αναγνωστική πλατφόρμα του εκδοτικού οίκου, που το διαβάζετε on demand. Είναι μια καινούργια έτσι πατέντα. Το βρίσκεται εκεί. Αν θέλετε να μιλήσουμε και πιο αναλυτικά για το βιβλίο, είναι ένα κοινωνικό αισθηματικό μυθιστόρημα που πραγματεύεται το ταξίδι της ενηλικίωσης ενός 50χρονου άντρα, πολύ πετυχημένου, που κάπως του ξέφυγε το κομμάτι της ορίμασης, κάπως το έχασε και μια σειρά συνταρακτικών γεγονότων τον φέρουν αντιμέτωπο με τον εαυτό του και με τις εκκρεμότητες του, τις συναισθηματικές και τις υπαρξιακές. Το όνομά του είναι Μιλτιάδης, είναι πάρα πολύ συμπαθητικός, πάρα πολύ ευγενικός άνθρωπος, αλλά κάπως το έχει χάσει στην προσωπική του ζωή και στις φιλίες του και στα αισθηματικά του. Και μαζί παρακολουθούμε την εξέλιξη της ζωής του από τα 50 του και μετά με κάποια flashback για τις σχέσεις που τον σημάδεψαν στη νεαρή του ηλικία. Αυτά για παρένθεση και συνεχίζουμε στο βλογάκι. Λοιπόν, ανεμοδαρμένα ύψη, όσο θα χαζεύουμε το βλογάκι, εγώ θα σας μιλάω για τα ανεμοδαρμένα ύψη, γιατί όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε το βιβλίο αυτό, είτε το έχουμε διαβάσει, είτε το έχουμε δει τις ταινίες, τις άπειρες κινηματογραφικές μεταφορές, και εγώ είμαι πάρα πολύ θυμωμένη γιατί δεν έχει καμία σχέση το βιβλίο με τις κινηματογραφικές μεταφορές, ή μάλλον οι κινηματογραφικές μεταφορές δεν έχουν καμία σχέση με το βιβλίο και αναρωτιέμαι γιατί. Λες και είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Θα μπορούσαν να το πούνε διασκευή, θα μπορούσαν να το πούνε διασκευή σενάριου, γιατί πραγματικά δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Όλες αυτές οι μεταφορές μας μεταδίδουν ένα love story. Ναι, αλλά εγώ πηγαίνοντας στο κλασικό βιβλίο και διαβάζοντάς το, δεν βρήκα κανένα love story. Μα κανένα love story. Λοιπόν, έχουμε μία κεντρική σχέση δύο ηρώων, η οποία όμως αναφέρεται αποσπασματικά πάρα πολύ στην αρχή του βιβλίου. Και μετά το βιβλίο εστιάζει σε άλλα πράγματα και όχι στην ερωτική ιστορία ενός ζευγαριού. Το background είναι το εξής, είναι δύο παιδιά που δεν είναι αδέλφια, μεγαλώνουν σαν αδέρφια αλλά δεν είναι αδέρφια. Υπάρχει μια κοπέλα, η Κάθριν, υπάρχει και ένα υιοθετημένο αγόρι, αλλά αυτά τα δύο παιδιά μεγαλώνοντας μαζί γίνονται φίλοι, αγαπιούνται και
στην εφηβεία και μετά γίνονται ζευγάρι. Αλλά κάπως τα φέρνει η ζωή και η τύχη και κάνει άλλες επιλογές η Κάθριν. Παντρεύεται έναν ευυπόληπτο εκεί αριστοκράτη της δικής της τάξης, γιατί νομίζει μέσα στο μυαλό της ότι έτσι θα αποκαταστήσει και θα βελτιώσει και την κοινωνική θέση του Heathcliff, του αγαπημένου της. Οπότε ο Heathcliff, πικραμένος, προδομένος, φεύγει για τα ξένα και μην τον είδατε τον Παναγί και το κάνει εκδικητικά. Όταν γυρίζει βρίσκει την Κάθριν άρρωστη, η οποία και τελικά δεν τα καταφέρνει και πεθαίνει. Και αυτό είναι το love story. Δεν έχουμε περιγραφή του love story, δεν έχουμε σκηνές καθόλου ερωτικές, δεν έχουμε καθόλου ανάλυση της ανάπτυξης του συναισθήματος, απλά υπάρχει μια πληροφορία, μια βασική πληροφορία, ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι αγαπιούνται και μέχρι εκεί. Δεν έχουμε καμία ανάλυση της ιστορίας αυτής. Η συγγραφέας, η Μπροντέ, δεν ασχολείται καθόλου με αυτό το love story, μα καθόλου το love story. Και στην ουσία το βιβλίο ξεκινά από τη στιγμή που η Κάθριν πεθαίνει, γιατί δεν είναι ευτυχισμένη μέσα στο γάμο της, αφού δεν είναι με αυτόν που αγαπά, πεθαίνει και αυτός ο Heathcliff ξεδιπλώνει όλο του το μίσος για όλους τους υπόλοιπους χαρακτήρες του βιβλίου. Για όλους τους συγγενείς, για όλες τις οικογένειες, για όλα τα παιδιά, εκδικείται τον σύζυγο, τον χείρο της Κάθριν, παντρεύεται την αδερφή του για να τον εκδικηθεί, εκδικείται και τη γυναίκα του, μισεί τους πάντες, μισεί τους απογόνους, το παιδί του, το παιδί που γέννησε η Κάθριν, θέλει όλους να τους καταστρέψει, τους μισεί θανάσιμα και μέσα στο βιβλίο απλώς παρακολουθούμε το φρικτό του χαρακτήρα, τον αυταρχισμό του, τη βία του, το μίσος του και πώς τα μικρά παιδιά, η δεύτερη γενιά, κάτω από το βασανιστικό του αυταρχισμό, πώς καταφέρουν και να επιβιώσουν και να τον νικήσουν. Το βιβλίο είναι κατά βάση κοινωνικό και αποτυπώνει τη βία, την ενδοοικογενειακή βία. Και ο Heathcliff δεν είναι ένας ρομαντικός εραστής, είναι ένας κακός άνθρωπος. Είναι ένας πάρα πολύ κακός άνθρωπος που τελικά καταπίνει το ίδιο του το φαρμάκι. Εξαιρετικό βιβλίο, γιατί όλα αυτά τα βιβλία εκείνης της φουρνιάς έχουν μια δυνατή αφήγηση, έχουν δυνατή πλοκή, δυνατή αφήγηση που είναι ξεκάθαρη αφήγηση. Δεν υπάρχουν τεχνικές επίδειξης συγγραφικής δυνότητας. Οι συγγραφείς είναι αφοσιωμένοι στην ιστορία και στη δράση, είναι αφοσιωμένοι στους χαρακτήρες και στην αφήγηση της ιστορίας. Λοιπόν, οπότε ρουφάς όλη αυτή την απόλαυση του να σε απορροφήσει η ιστορία και να παρακολουθήσεις τι γίνεται και να είσαι εσύ και μετά και μετά και μετά και μετά και μετά τι γίνεται. Αυτό περί των ανεμοδαρμένων υψών, έτσι ονομάζεται το property. Μιλάμε τώρα για αριστοκράτες, φεουδάρχες, μεγαλογεοκτήμονες, που έτσι οι περιοχές της ιδιοκτησίας τους έχουν κάποια ονόματα και ανεμοδαρμένα ύψη ονομάζεται η περιουσία, τα κτήματα του Heathcliff. Αυτά εν ολίγης. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε καλώς οχόντων των πραγμάτων σε επόμενο βιντεάκι και ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και ανανεώνουμε το περιεχόμενό μας και την παρέα μας. Να είστε καλά, για χαρά! Δεν την έπαιρνε κανείς δεν την έπαιρνε κανείς γιατί έχει αυτή την ενέργεια. Σου λέει πώς θα πιω. Είναι λίγο δύσκολο στο να πιείς. Όχι, αυτά είναι για μένα που είμαι φακύρισα. Πάμε. Δεν το λατρεύω εγώ τα ποτήρια. Πάω όλα τα δάχτυλα να έπεσε πάνω μου, κάηκα, πάμε να κάνω τέτοια. Έκλαιγα μετά.
για να τρώω τα κατούρια. Βέβαια. Έχουμε γίνει σούλια, ρεβίσια, κρέα. Κρέα σαλάκι. Τσάρι, το Ε. τελικό. Αχ, τι όμορφο. Είναι και την βλάχη. Για τη Σάνι. Για τη Σάντι έχω καρδούλα και τέτοιο τώρα. Το εννοούσα τη Έχω Σάνι. και καρδούλα. Το κοριτσάκι τρώει το... Το κοριτσάκι βάζουμε δικό του πιάτο. Για τη Σάνι. Αγάπη μου. Όταν το πάρει δεν θα κάτσει. Αλλά άμα έρθει μπορεί να κάτσει 5 ώρες. Έτσι είναι και πολλές γάτες. Δηλαδή, ναι, αλλά είναι καλή. Δηλαδή, φαίνεται το καλό το γάτι που είναι σε ήρθελη που λέμε. Ναι, τι τώρα. Δηλαδή δεν θα σε κρατήσει, θα παίξει μαζί σου πάρα πολύ. Ναι, ναι. Πάει τα δάχτυλα τα Ναι. Και τώρα μακάρις είναι Και- περίπτωση για κόβο, το θέμα. Και σου πήρα και ένα ρολό. Υπάρχει.